Εδώ η Edith Kate. Εσείς είστε γιατρέ? Καλησπέρα. Πήρα απλά να σας πω ότι θα πρέπει να βρείτε κάποιον άλλο για τέταρτο στο bridge. Ναι, φεύγω ταξίδι. Όχι για πολύ, αλλά τουλάχιστον μερικές εβδομάδες. Πάω στο Άμστερνταμ. Ναι, λένε ότι η Άνοιξη είναι πολύ ωραία στην Ολλανδία. Έχω κάτι φίλους εκεί. Όχι, φίλους στον πληθυντικό. Όσο και αν αυτό σας φαίνεται παράξενο. Πώς θα παίζετε τώρα bridge χωρίς εμένα? Μα γιατρέ, έχουμε 2 εβδομάδες να παίξουμε. Ναι, φυσικά και ο Φρίτς ήταν κατακριωμένος. Με τέτοιο καιρό πώς να παίξει κανείς bridge, Αυτό είπα κι εγώ. Μα, όχι γιατρέ. Γιατί να σκεφτώ κάτι τέτοιο? Βέβαια, το ξέρω ότι η Θέκλα ήταν πολύ απασχολημένη με την επίσκεψη της μητέρας της. Μα γιατί να σκεφτώ κάτι τέτοιο? Όχι, δεν είναι ξαφνικό. Απλά το ανέβαλα συνεχώς. Τώρα όμως πρέπει. Όχι, ούτε στον κινηματογράφο θα μπορέσω να έρθω μαζί σας. Λοιπόν, χαιρετισμού στη Θέκλα. Και αν θέλετε να τηλεφωνείτε πότε στο Φρίτς. Προπάντων τις Κυριακές. Λοιπόν, καλή αντάμωση. Ναι, θα το πω, ναι. Χαίρετε. Εδώ η Edith Kate. Μπορώ να μιλήσω με την κυρία Σεκ? Λότε, εσύ? Ναι, κοίταξε, πήρα να σε αποχαιρετήσω βιαστικά. Θα λείψω για λίγο. Όχι, είναι μια χαρά. Απλά για να αλλάξω λίγο περιβάλλον. Ναι. Θέλω να σε παρακαλέσω. Την άλλη Τρίτη το βράδυ, ο Φρίτς έχει καλέσει στο σπίτι τον καθηγητή. Λοιπόν, έλεγα ότι θα μπορούσες να έρθεις κι εσύ. Όχι, εγώ φεύγω απόψε, όπως σου είπα. Ναι, την Τρίτη. Όχι, πρέπει να φύγω απόψε. Αλλά αυτό δεν έχει καμία σημασία. Έλεγα ότι εσύ μπορείς να έρθεις. Ωραία, σύμφωνοι. Ας πούμε, παρόλο που δεν θα είμαι κι εγώ εδώ. Εντάξει. Μα φυσικά και το ξέρω ότι δεν είσαι τέτοιος άνθρωπος. Αλλά και να ήσουν,
Ζούμε σε τόσο ταραγμένη εποχή. Όλος ο κόσμος είναι πολύ προσεκτικός. Φυλάδει πόλη. Λοιπόν, θα δεις. Αν μπορεί και ο Μαξ. Φυσικά και θα μπορέσει. Πες του ότι θα είναι εδώ ο καθηγητής και θα έρθει. Τώρα όμως θα πρέπει να σε αφήσω. Ναι. Αντίο. Εσύ είσαι η Γερτρούδη, εδώ η Ουδίθ. Με συγχωρείς που σε ενοχλώ. Ευχαριστώ. Κοίτα, θέλω να σε παρακαλέσω να έχεις λίγο το νου σου στο φρίτζ. Εγώ θα λείψω για λίγο. Μα έλεγα ότι εσύ, σαν αδερφή του. Τι θα πει δεν θα έπρεπε. Μα κανένας δεν θα σε παρεξηγήσει και πολύ περισσότερο φρίτζ. Ωραία, ωραία, εντάξει. Εντάξει. Θα του το πω να σε πάρει εκείνος αφού το θέλεις. Ναι, θα του το πω. Κοίτα, όλα είναι τακτοποιημένα λίγο πολύ. Μόνο που το σπίτι είναι κάπως μεγάλο. Όχι, μη σε νοιάζει για το γραφείο του. Άστο στην είδα, ξέρει τι θα κάνει. Όχι, είναι αρκετά έξυπνη νομίζω και ο Φρίτς την έχει συνηθίσει. Και κάτι άλλο. Μη με παρεξηγήσεις, σε παρακαλώ, αλλά δεν του αρέσουν οι συζητήσεις πριν από το φαγητό. Δεν θα το ξεχάσεις, έτσι. Εγώ προσπαθούσα πάντα να τις αποφεύγω. Όχι, δεν νομίζω ότι μπορώ να το συζητήσω αυτή τη στιγμή. Ναι, το τρένο μου φεύγει σε λίγο και δεν έχω ακόμα ετοιμάσει τις βαλίτσες μου, ξέρεις. Ναι. Σε παρακαλώ, φρόντιζε κάπου τα κοστούμια του. Και θύμισέ του να πάει στο ράφτη του, έχει παραγγείλει ένα παλτό. Και φρόντιζε να έχει πάντα θέρμανση στην κρεβατοκάμαρά του. Κοιμάται με ανοιχτά παράθυρα. Και κάνει τόσο κρύο αυτή την εποχή. Τώρα όμως θα πρέπει να σε αφήσω. Σε ευχαριστώ πολύ, Γερτρούδη. Θα σου γράφω. Και θα μου γράφεις πότε. Λοιπόν, αντίο. Άννα, εδώ η Ουδίθ. Άκου, φεύγω αμέσως. Όχι, πρέπει να φύγω αμέσως. Τα πράγματα έχουν γίνει πολύ δύσκολα. Πολύ δύσκολα. Όχι, δεν το θέλει ο Φρίτς, ούτε καν το ξέρει. Απλούστατα. Ετοίμασα τις βαλίτσες μου. Όχι, δεν νομίζω πως θα έχει αντίρρηση. Βρίσκεται σε πολύ δύσκολη θέση, βλέπεις.
Κοινωνικά θέλω να πω. Όχι. Όχι, αυτό δεν το συζητήσαμε. Δεν μιλάμε ποτέ για αυτό. Ποτέ. Όχι, δεν έχει αλλάξει διόλου. Ίσα ίσα. Σε παρακαλώ. Μην τον αφήσετε μονάχο του τον πρώτο καιρό. Προπάτων τις Κυριακές. Και πείστε τον να μετακομίσει. Το διαμέρισμα είναι πολύ μεγάλο για αυτό. Ήθελα πολύ να έρθω να σε αποχαιρετήσω. Αλλά ξέρεις, ο Θηδωρός. Λοιπόν, αντίο. Όχι, μην έρθεις στο σταθμό με κανένα τρόπο. Αντίο. Θα σου γράφω κάπου κάπου. Ούτε λόγος. Ναι, φεύγω Φριτς. Τώρα. Ίσως έμεινα περισσότερο από όσο θα έπρεπε. Συγχώρεσέ με, αλλά... Φριτς, μην προσπαθήσεις να με κρατήσεις άλλο. Δεν μπορείς πια. Είναι ολοφάνερο ότι αν μείνω θα σε καταστρέψω. Ξέρω, δεν είσαι δηλός, δεν φοβάσαι την αστυνομία, αλλά υπάρχουν και χειρότερα. Δεν θα σε πάνε βέβαια σε στρατόπεδο συγκεντρώσεως, αλλά αύριο μεθαύριο δεν θα σε αφήσουν να μπει στην κλινική σου. Εσύ δεν θα πεις τίποτα, αλλά θα αρρωστήσεις. Δεν μπορώ να σε βλέπω καθισμένο όλη μέρα εδώ μέσα να ξεφυλίζεις περιοδικά. Φεύγω από καθαρό εγωισμό και τίποτα άλλο. Μην πεις τίποτα. Και μην πεις ότι δεν έχεις αλλάξει. Έχεις! Την περασμένη εβδομάδα ανακάλυψες κρίνοντας εντελώς αντικειμενικά ότι το ποσοστό των Εβραίων ανάμεσα στους επιστήμονες δεν είναι δά και τόσο μεγάλο. Όλα αρχίζουν από κάτι τέτοιες αντικειμενικές διαπιστώσεις. Και γιατί λες συνεχώς ότι ποτέ δεν ήμουν τόσο φανατική Εβραία όπως τώρα. Και βέβαια είμαι. Ο φανατισμός, βλέπεις, είναι πολιτικός. Ω Φριτς, τι κακό μας βρήκε. Δεν στο είπα ότι θέλω να φύγω. Ότι ήθελα να φύγω από καιρό. Γιατί δεν μπορώ να σου μιλάω όταν σε κοιτάζω. Τότε τα λόγια μου φαίνονται τόσο άχρηστα και μάταια. Μα αυτοί έχουν αποφασίσει για όλους και για όλα. Τι τους έχει πιάσει, τι θέλουν πραγματικά, τι τους έκανα εγώ. Εγώ ποτέ μου δεν ανακατεύτηκα στην πολιτική. Ψήφισα εγώ τον Τέλμα και τους άλλους κομμουνιστές. Εγώ είμαι μια αστή νοικοκυρά, με υπηρεσία κλπ. Και ξαφνικά σου λένε ότι μονάχα οι ξανθές γυναίκες έχουν το δικαίωμα
να είναι νοικοκυρές κι αυτές. Το τελευταίο καιρό σκέφτομαι κάτι που μου είπες πριν από χρόνια. Ότι υπάρχουν άνθρωποι χρήσιμοι και άλλοι λιγότερο χρήσιμοι. Και πως οι πρώτοι έχουν το δικαίωμα να παίρνουν ινσουλίνη όταν είναι άρρωστοι, ενώ οι δεύτεροι δεν έχουν. Κι εγώ η ανόητη συμφωνούσα μαζί σου. Τώρα έχουν φτιάξει κι άλλες κατηγορίες τέτοιου είδους και εγώ ανήκω στους άχρηστους. Καλά να πάθω. Ναι, φτιάχνω τη βαλίτσα μου. Και μην κάνεις ότι δεν είχες καταλάβει τίποτα όλο αυτό το καιρό. Φρίτς, μπορώ να υπομείνω τα πάντα. Εκτός από ένα. Να μην κοιταζόμαστε στα μάτια τις τελευταίες ώρες που μας μένουν. Αυτό δεν πρέπει να το καταφέρουν οι ψεύτες που αναγκάζουν όλο τον κόσμο να λέει ψέματα. Όταν κάποιος έλεγε ότι δεν φαίνομαι πως είμαι Εβραία, εσύ απαντούσες αμέσως πώς φαίνεται. Και χαιρόμουν γι' αυτό. Ήταν τίμιο και ξεκάθαρο. Γιατί λοιπόν τώρα να κρυβόμαστε πίσω από το δάχτυλό μας? Φεύγω γιατί αν μείνω θα σε πάψουν από αρχίατρο. Και γιατί σου έχουν κόψει κιόλας την καλημέρα στην κλινική σου και επειδή δεν κλείνεις μάτι τις νύχτες. Φεύγω βιαστικά για να μην μου πεις εσύ μια μέρα να φύγω. Γιατί αυτό θα γίνει αργά ή γρήγορα. Είναι ζήτημα χρόνου. Ο χαρακτήρας είναι ζήτημα χρόνου. Κρατάει περισσότερο ή λιγότερο. Όπως και τα γάντια. Τα καλά κρατάνε πολύ. Αλλά όχι για πάντα. Μην νομίζεις πως είμαι θυμωμένη. Ναι είμαι! Γιατί πρέπει πάντα εγώ να δείχνω κατανόηση. Τι κακό έχει το σχήμα της μύτης μου, το χρώμα των μαλλιών μου. Πρέπει να παρατήσω την πόλη που γεννήθηκα για να μην ήταν αυτοί αναγκασμένοι να μου δίνουν και εμένα βούτυρο. Τι σόι άνθρωποι είστε. Ναι κι εσύ. Ανακαλύψατε τη θεωρία των κουβάλα και κάθεστε και σας κυβερνάνε αυτοί οι κανίβαλοι. Σας τάζουν πως θα κατακτήσετε τον κόσμο και δεν σας επιτρέπουν να κρατήσετε τη γυναίκα που θέλετε. Απ' τη μια τεχνητή αναπνοή και απ' την άλλη θηλιά στο λαιμό. Είσαστε τέρατα! Υποδογλύφτες τεράτων! Ξέρω. Είναι παράλογη. Αλλά τι αξία έχει λογική σε ένα τέτοιο κόσμο? Κάθεσαι εκεί και βλέπεις τη γυναίκα σου να φεύγει και δεν λες λέξη. Και τύχε που να φουσκάει. Μα τι να τα κάνουν, αφού δεν μιλάει κανένας σας. Οι μισοί ακούνε και οι άλλοι μισοί σωπαίνουν στο διάβολο. Ξέρω. Κι εγώ δεν έπρεπε να μιλάω.
σε αγαπούσα. Δεν μίλαγα. Σε αγαπάω αληθινά. Εκείνα εκεί τα ισόρροπα έχουν σεξαπίλ. Θα μου χρειαστούν. Με 36 χρονών δεν με πήραν τα χρόνια. Αλλά δεν μπορώ πια να κάνω πειράματα. Στην πρώτη χώρα που θα πάω θα είναι διαφορετικά από εδώ. Ο πρώτος άντρας που θα βρω θα έχει το δικαίωμα να με κρατήσει. Και μην πεις πως θα μου στέλνεις χρήματα. Ξέρεις πως δεν μπορείς. Και μην κάνεις πως πιστεύεις πως αυτή εδώ η ιστορία δεν θα κρατήσει πάνω από 4 εβδομάδες. Εδώ οι ιστορίες κρατάν πολύ περισσότερο. Το ξέρεις και το ξέρω. Λοιπόν, μην πεις. Στο κάτω-κάτω, λίγες εβδομάδες είναι αυτές. Όταν θα μου δίνεις το γούνινο παλτό μου, που δεν θα το χρειαστώ παρά τον άλλο χειμώνα. Και ας μην μιλήσουμε για τυχεία. Ας μιλήσουμε για ντροπή. Τι κάνεις εκεί, συγγυρίζεις? Όχι. Γιατί φτιάχνεις βαλίτσες? Φεύγω. Τι θες να πεις? Είχαμε συζητήσει πολλές φορές την περίπτωση να φεύγω λίγο. Δεν είναι και τόσο ευχάριστη η κατάσταση. Ανοησίες. Δηλαδή, πρέπει να μείνω. Πού θες να πας? Στο Άμστερνταμ. Μακριά από εδώ. Δεν ξέρεις κανένα? Όχι. Τότε γιατί δεν έρθεις? Οπωσδήποτε δεν νομίζω να φεύγεις εξαιτίας σου. Όχι. Ξέρεις ότι δεν έχω αλλάξει. Δεν το ξέρεις, Ιωδή. Ναι. Μήπως υπάρχει τίποτα άλλο που σε κάνει να φεύγεις? Το ξέρεις πως όχι. Ίσως δεν είναι και τόσο κακή ιδέα. Χρειάζεσαι να αλλάξεις λίγο αέρα. Εδώ πέρα πνίγεται κανείς. Φυσικά. Θα έρθω να σε πάρω.
2 μέρες πέρα από τα σύνορα θα νιώσω πολύ καλύτερα. Άλλωστε, αυτή εδώ η ιστορία δεν θα κρατήσει για πολύ. Ριζικές αλλαγές θα γίνουν από κάπου, έτσι κι αλλιώς. Όλο το πράγμα θα σβήσει, όπως μια φλεγμονή. Ήταν πραγματικά μια ατυχία. Σωστά. Είδες το ΣΕΚ? Ναι, δηλαδή στις σκάλες. Νομίζω ότι λυπάται που διακόψανε σχέσεις μαζί μας. Ήταν πολύ αμήχανος. Αργά ή γρήγορα θα καταλάβουν πως δεν μπορούν να μας ταπεινώνουν έτσι εμάς τους διανοούμενους, όσο και αν μας μισούν. Ούτε μπορούν να κάνουν πόλεμο με άβουλα κνόδανα. Αυτοί οι άνθρωποι δεν είναι τόσο αγύριστα κεφάλια όταν τους αντιμετωπίσεις σταθερά και θαραλέα. Τι ώρα φέρνεις? Στις 9:04. Και να σου στείλω χρήματα. Δεν ξέρω. Πώς θα ρευστάνεις στο Άμστερνταμ ίσως. Θα πάρω ειδική άδεια. Διάβολε, δεν μπορώ να στείλω τη γυναίκα μου στο εξωτερικό με 10 μάρκα το μήνα. Την κτηνοδία είναι όλα αυτά. Νιώθω απέσια. Όταν θα έρθεις να με πάρεις, θα νιώσεις πολύ καλύτερα. Να μπορεί κάποιος να βρει μια εφημερίδα, να υπάρχει κάτι, να λέει κάτι. Τηλεφώνησε στη Γερτρούδη. Θα σε φροντίσει. Δεν ήταν κανένα. Λίγες εβδομάδες. Και τώρα, μου δίνεις το παλτό μου. Σε παρακαλώ. Κάτω-κάτω λίγες εβδομάδες είναι αυτές.
Ας πούμε... Να. Στεκόταν έτσι από πάνω. Είχε κλεισμένο το χέρι του γροθιά. Και μετά έπιανε με το άλλο το χέρι το σβέρκο μου και μέσα. Και έσφαχνε το κεφάλι μου προς το μέρος του. Τη γροθιά του. Ίσα που μου άγγιζε το στόμα. Και έλεγε: φίλησέ μου τη γροθιά μου. Και τη φιλούσες? Α, ναι. Του φιλούσα τη γροθιά του. Τις αρθρώσεις. Και έπειτα άνοιγε το χέρι του και μου δίνε την παλάμη του να τη φιλήσω. Και τη φιλούσα. Ύστερα μίλαγα. Και έλεγες τι? Τι έλεγες? Τι έλεγες? Έλεγα: βάλε το χέρι σου στο λαιμό μου και σφίξε με. Μουρμούριζα μέσα από το χέρι του καθώς το φιλούσα. Όμως εκείνος άκουγε τη φωνή μου. Την άκουγε μέσα από το χέρι του. Ένιωθε τη φωνή μου μέσα στο χέρι του. Εκεί την άκουγε. Και σ' έπιανε? Σ' έπιανε από το λαιμό? Α, ναι. Με έπιανε. Με έπιανε. Και με κρατούσε εκεί πολύ ακαλά. Τόσο απαλά. Βλέπεις, με λάτρευε. Σε λάτρευε? Τι εννοείς σε λάτρευε? Τι εννοείς? Λες δηλαδή πως δεν σου πίεζε καθόλου το λαιμό σου? Αυτό λες? Όχι. Τότε τι? Τότε τι λες? Μου πίεζε λίγο το λαιμό μου. Ώσπου το κεφάλι μου έγερνε πίσω. Απαλά. Αλλά σίγουρα. Και τα πόδια σου άνοιγαν? Ναι. Τα πόδια σου άνοιγαν? Ναι. Νιώθεις να υπνοτίζεσαι καθόλου? Πότε? Τώρα. Όχι. Πώς όχι? Και από ποιον? Από μένα. Εσένα? Τι λες? Λέω πως είσαι πολύ μαλάκας. Πολύ μαλάκας? Εγώ? Θα αστιεύεσαι? Να αστιεύομαι. Εγώ? Εσύ τι αστιεύεσαι? Καταλαβαίνεις γιατί σου κάνω αυτές τις ερωτήσεις? Δεν καταλαβαίνεις. Έλα στη θέση μου. Είμαι αναγκασμένος να σου κάνω ερωτήσεις. Υπάρχουν τόσα που δεν ξέρω. Δεν ξέρω τίποτα. Για τίποτα από όλα αυτά. Τίποτα. Είμαι στο σκοτάδι. Χρειάζομαι φως. Εκτός κι αν βρίσκεις τις ερωτήσεις μου αθέλητες. Ποιες ερωτήσεις? Κοίτα, θα μου κάνεις πολύ μεγάλη χάρη αν θα μπορούσες να το προσδιορίσεις σαφέστερα. Να τον προσδιορίσω? Τι εννοείς να τον προσδιορίσω? Σωματικά. Θέλω να πω η μορφή του, η πραγματική του μορφή. Πώς είναι? Καταλαβαίνεις τι θέλω να πω? Μήκος, πλάτος, κάτι τέτοιο. Ύψος, φάρδος. Θέλω να πω όλος ασχέτως προς τον χαρακτήρα του. Όποιος κι αν ήταν, ή προς την προσωπικότητά του, ή προς το πνευματικό του ανάστημα. Το μόνο που θέλω, μάλλον το μόνο που χρειάζομαι, είναι μια σαφέστερη ιδέα γι' αυτό. Ή μάλλον όχι μια σαφέστερη ιδέα, στην πραγματικότητα μόνο μία ιδέα. Δεν έχω την παραμικρή ιδέα.
των πραγμάτων. Πώς ήταν η μορφή του. Θέλω να πω, η μορφή του, πώς ήταν. Δεν μπορείς να του δώσεις ένα σχήμα. Ένα συγκεκριμένο σχήμα μόνο για μένα. Βλέπεις, χρειάζομαι μια εικόνα. Μια εικόνα που να μπορώ να την κρατώ μέσα μου. Θέλω να πω, εσύ, όλο για τα χέρια του μιλάς. Το ένα το χέρι στο πρόσωπό σου, το άλλο το χέρι στο σβέρκο σου και έπειτα το πρώτο του χέρι στο λαιμό σου. Πρέπει να είχε κι άλλα εκτός από χέρι. Μάτια, ας πούμε. Είχε μάτια. Τι χρώμα. Αυτό ακριβώς ερώτησα κι εγώ, αγάπη μου. Περίεργο να σε λένε αγάπη μου. Εμένα κανείς ποτέ δεν με είπε αγάπη του. Εκτός από τον εραστή μου. Δεν το πιστεύω. Δεν πιστεύεις τι. Πιστεύω πως είπε ποτέ αγάπη. Νομίζεις ότι χρησιμοποίησα αθέμητα αυτές τις λέξεις. Ποιες λέξεις. Αγάπη. Αν ναι, με είπες αγάπη σου. Τι περίεργο. Περίεργο. Γιατί. Πώς μπορείς να με λες αγάπη σου. Εγώ δεν είμαι αγάπη σου. Πώς δεν είσαι. Μα εγώ δεν θέλω να είμαι αγάπη σου. Είναι το τελευταίο πράγμα που ήθελα να είμαι. Εγώ δεν είμαι αγάπη κανενός. Αυτό είναι τραγούδι. Τι. Δεν είναι πια το μωρό κανενός. Δεν είσαι πια το μωρό κανενός. Έτσι το λένε. Και πάντως εγώ δεν χρησιμοποίησα τη λέξη μωρό. Δεν μπορώ να σου πω πώς ήταν η μορφή του. Γιατί. Έχεις ξεχάσει. Όχι, δεν το έχω ξεχάσει. Αλλά τι σημασία έχει. Και πάντως έφυγε χρόνια πριν. Έφυγε. Πού πήγε. Τον πήρε η δουλειά του και έφυγε. Είχε μια δουλειά. Α. Τι δουλειά. Τι. Τι δουλειά. Τι είδους δουλειά. Νομίζω πως είχε να κάνει με ένα πρακτορείο ταξιδίων. Νομίζω πως ήταν κάτι σαν συνοδός. Δεν ήταν. Αυτή τη δουλειά την έκανε προσωρινά. Θέλω να πω, αυτό ήταν μόνο μέρος της δουλειάς του στο πρακτορείο. Είχε πάρα πολύ μεγάλο πόστο, ξέρεις. Είχε πάρα πολλές ευθύνες. Τι πρακτορείο. Πρακτορείο ταξιδίων. Τι πρακτορείο ταξιδίων. Ήταν κάτι σαν οδηγός. Ξέρεις. Οδηγός. Ξεναγός. Σου είπα ποτέ για εκείνο το μέρος. Για τη φορά που με πήγε σε εκείνο το μέρος. Τι λέει. Είμαι βέβαιη που σου το είπα. Όχι, δεν μου έχεις πει τίποτα. Περίεργο. Θα έπαιρνα όρκο που σου το είπα. Τι. Όχι. Δεν μου έχεις πει τίποτα. Ποτέ δεν μου είχε ξαναμιλήσει γι' αυτό. Δεν μου έχεις πει τίποτα. Τι ναι. Νομίζω πως ήταν κάτι σαν εργοστάσιο. Τι εννοείς κάτι σαν εργοστάσιο. Ήταν ή δεν ήταν εργοστάσιο. Και αν ήταν εργοστάσιο, τι είδους εργοστάσιο ήταν. Να, έφτιαχνε διάφορα. Όπως όλα τα εργοστάσια. Μόνο που δεν ήταν από τα συνηθισμένα εργοστάσια. Και γιατί δεν ήταν.
φορούσαν όλοι τους σκουφάκια. Οι εργάτες. Κάτι μαλακά σκουφάκια. Τα έβγαλαν. Αμέσως μόλις μπήκε εκείνος πρώτος μέσα, οδηγώντας με στους διαδρόμους. Καθώς με οδηγούσε απ' άκρης άκρης στους διαδρόμους ανάμεσα σε σειρές εργάτες. Έβγαλαν τα σκουφάκια. Θες να πεις αποκαλύφθηκαν. Και γιατί να αποκαλυφθούν? Έπειτα μου είπε πως το έκαναν από το μεγάλο του σεβασμό για εκείνον. Γιατί? Γιατί τους διοικούσε με πυγμή. Σέβονταν την καθαρότητά του, την πίστη του. Τον ακολουθούσαν και στην άκρη του κρεμού. Θα έπεφταν και στη θάλασσα αν τους το ζητούσε. Τραγουδούσαν ένα χορό. Αρκεί να είχαν εκείνο να τους διευθύνει. Ήταν και πολύ φιλόμουσοι όλοι τους. Είπε. Και εσένα, πώς σου φέρθηκαν? Εμένα. Γλυκά. Τους χαμογέλασα. Και αμέσως μου χαμογέλασαν και εκείνοι. Ένας ξεχωριστά. Μόνο από εκείνο το μέρος. Πάρα πολύ υγρό. Ήταν υπερβολικά υγρό. Και δεν ήταν τιμένη ανάλογα με τον καιρό? Όχι. Μα εσύ δεν είπες ότι δούλευες σε πρακτορείο ταξιδίων? Αυτό ήταν και το άλλο. Εγώ. Θέλω να πάω στην τουαλέτα. Δεν μπορούσα να την πάω. Ψάξα παντού. Βέβαια πως ήταν τουαλέτα, αλλά ποτέ δεν μπόρεσα να βρω. Και δεν δούλευε σε πρακτορείο ταξιδίων. Ήταν οδηγός. Έφερα στον τοπικό σταθμό του τρένου. Περνούσε από άκρη σ' άκρη την αποβάθρα και έβαζε όλα τα μωρά με τις αγκαλιές των μανά. Ούρλιαζαν. Α. Ναι. Μην ξεχάσω. Είναι τρομερά αναστατωμένη. Αναστατωμένη? Γιατί? Να, με κινεί την αστυνομική σιρήνα που ακούσαμε πριν από λίγο. Ποια αστυνομική σιρήνα? Δεν την άκουσες? Πρέπει να την άκουσες. Πριν από 2 λεπτά ακριβώς. Και λοιπόν... Να. Είμαι τρομερά αναστατωμένη. Είμαι απίστευτα αναστατωμένη. Δεν θέλεις να μάθεις γιατί? Λοιπόν, εγώ θα σου το πω. Αν δεν μπορώ να το πω σε εσένα, δεν μπορώ να το πω. Εγώ θα σου το πω. Ήταν τόσο σκληρό πλήγμα. Βλέπεις, καθώς η σιρήνα έσβηνε στα αυτιά μου, εγώ το ήξερα πως δυνάμει. Πως ολοένα δυνάμωνε για κάποιον άλλον. Θες να πεις ότι πάντα κάποιος την ακούει κάπου? Αυτό λες? Πάντα. Για πάντα. Και αυτό σε κάνει να αισθάνεσαι ασφαλής? Αυτό με κάνει να αισθάνομαι ανασφαλής.
Τρομερά ανασφαλής. Γιατί? Μισό που σβήνει. Τη μισό που οδηγεί όλο ένα και πιο μακριά. Τη μισό που την έχει κάποιος άλλος. Τη μισό που με εγκαταλείπει. Τη θέλω δική μου όλες τις ώρες. Είναι τόσο ωραίος ήχος. Δεν βρίσκεις? Μη φοβάσαι. Πάντα θα υπάρχει κάποια άλλη. Να και τώρα που μιλάμε, είναι μία που σε πλησιάζει. Σε λίγο θα την ξανακούσεις. Από στιγμή σε στιγμή. Λες? Φυσικά. Είναι τόσο πολύ άσχολοι αυτοί οι αστυνομικοί. Τόσα να κάνουν. Τόσα να φροντίσουν. Τόσα να μην χάσουν από τα μάτια τους. Όλο σήματα λαβαίνουν. Τις περισσότερες φορές είναι κρυπτογραφημένα. Δεν υπάρχει ούτε ένα λεπτό της μέρας να μην στρίβουν κάποια γωνιά του κόσμου, γκαζώνοντας τα περιπολικά τους, με τις σιρήνες να ηχούν. Τουλάχιστον αυτό μπορεί να σε παρηγορήσει. Δεν μπορεί. Ποτέ πια δεν θα σε μόνος. Ποτέ δεν θα μείνεις χωρίς αστυνομική σιρήνα. Στο υπόσχομαι. Άκου. Αυτός ο τύπος που λέγαμε προηγουμένως, θέλω να πω, αυτός ο άνθρωπος που λέγαμε εσύ και εγώ, Φερρυπίν, πότε ακριβώς τον γνώρισες? Θέλω να πω, πότε έγιναν όλα αυτά ακριβώς? Πώς να σου το εξηγήσω? Δεν το έχω εντελώς διευκρινισμένο. Ήταν προτού με γνωρίσεις ή μετά που με γνώρισες? Αυτή η ερώτηση έχει κάποια σημασία. Είναι βέβαιος ότι θα το παραδεχτείς κι εσύ. Μην ξεχάσω. Είναι κάτι που δεν έβλεπα την ώρα, να σου το πω. Τι? Ήταν έγραφα κάτι. Ένα σημείωμα για το πλυντήριο. Δηλαδή, για να σου το πω ομά, τη λίστα με τα άπλυτα. Ακούμπησα το στυλό σε εκείνο εκεί, το τραπεζάκι. Το στυλό κύλησε. Μη μου πεις. Κύλησε και έπεσε πάνω στο χαλί. Μπροστά στα μάτια μου. Θεέ μου! Αυτό το στυλό. Αυτό το εντελώς αθώο στυλό. Δεν μπορείς να ξέρεις αν ήταν αθώο. Γιατί? Γιατί δεν ξέρεις από πού πέρασε πριν. Δεν ξέρεις πόσα άλλα χέρια το κράτησαν. Πόσα άλλα χέρια έγραψαν με αυτό. Τι έκαναν με αυτό άλλοι άνθρωποι. Δεν ξέρεις τίποτα για την ιστορία του. Δεν ξέρεις τίποτα για την ιστορία των προπατόρων του. Τα στυλό δεν έχουν προπάτορες. Δεν μπορείς να κάθεσαι και να λες τέτοια πράγματα. Μπορώ να κάθομαι. Εδώ. Δεν μπορείς να κάθεσαι και να λες τέτοια πράγματα. Θες να πεις πως δεν έχω το δικαίωμα να κάθομαι εδώ, σε αυτήν εδώ την πολυθρόνα, μέσα στο σπίτι που μένω? Λέω, πως δεν έχεις το δικαίωμα να κάθεσαι σε αυτή την πολυθρόνα ή σε οποιαδήποτε άλλη πολυθρόνα ή καρέκλα και να λες τέτοια πράγματα. Και δεν έχει καμία σημασία αν μένεις ή δεν μένεις εδώ. Δεν έχω το δικαίωμα να λέω τι πράγματα. Ότι το σπηλό ήταν αυτό. Το θεωρείς ένοχο? Έστω. Έχει χάρη. Σ' αφήνω να ξεγλιστρήσεις. Το πρόσεξε. Ίσως αν είμαι εγώ εκείνος που γλιστράει. Είναι επικίνδυνο. Το προσέχεις. Είμαι μέσα σε κινούμενη άμμο. Σαν τον Θεό. Τον Θεό. Τον Θεό. Λες πως ο Θεός βουλιάζει μέσα σε κινούμενη άμμο. Αυτό είναι μια αντίληψη εντελώς αποκρουστική. Έτσι θα το έλεγα εγώ. Αν
μπορώ να το εξευγενήσω με τη λέξη αντίληψη. Να προσέχεις πως μιλάς για το Θεό. Είναι ο μόνος Θεός που έχουμε. Αν τον αφήσεις να φύγει, δεν θα γυρίσει ξανά. Δεν θα γυρίσει ούτε το κεφάλι του να κοιτάξει πίσω. Και τότε, τι θα κάνει? Ξέρεις πως θα είναι ένα τέτοιο κενό? Θα είναι σαν να παίζει η Αγγλία με τη Βραζιλία στο Wembley. Και στο γήπεδο να μην υπάρχει ψυχή. Το φαντάζεσαι? Να πέσει και τα δύο ημίχρονα μπροστά σε άδειες κερκίδες. Ο αγών του αιώνος. Απόλυτη σιωπή. Ψυχή ζώψα δεν το παρακολουθεί. Απόλυτη σιωπή. Εκτός από τη σφυρίχτα του διαιτητή και τα σερικά μπινιλίκια και το βλαστημίδι. Αν αποστρέψει το πρόσωπό σου από το Θεό, θα πει πως ο μέγας και ευγενής ποδοσφαιρικός αγών θα βουλιάξει για πάντα στη λύθη. Ημίχρον επί χρόνων που τενατέρμα. Παρατάσεις και πρόσθετη χρόνια επί χρόνων που τενατέρμα. Ούτε ένα τέρμα σε ένα χρόνο ατέρμονα. Σε ένα χρόνο που δεν λύγει ποτέ. Παράλυση. Ακινησία. Ο βασιλιάς ακίνητος. Πάτη. Ένας κόσμος χωρίς νικητή. Ελπίζω να πήρες μια ιδέα. Και τώρα, άκου να σου πω κάτι. Έκανες λίγο πριν, ας πούμε, μια κάπως πλάγια αναφορά στο πρόσωπο. Στον εραστή σου. Καθώς και σε μανάδες, μωρά και λοιπά. Και σε αποβάθμιση. Αυτό με κάνει να υποθέτω ότι μιλούσες για κάποιο είδους βιοπραγία. Και τώρα σε ρωτώ. Ποια εξουσία νομίζεις πως έχεις εσύ, που σου δίνει το δικαίωμα να συζητάς για μια τέτοιου είδους βιοπραγία? Δεν έχω τέτοια εξουσία. Εγώ ποτέ δεν έπαθα τίποτα. Ποτέ δεν έπαθε τίποτα κανένας φίλος μου. Ποτέ μου δεν υπέφερα εγώ. Ούτε και οι φίλοι. Ωραία. Τι λες? Να μιλήσουμε για πιο ενδόμηχα πράγματα. Να μιλήσουμε για κάτι πιο προσωπικό. Κάτι από την άμεση εμπειρία σου. Θέλω να πω, σαν κομμωτή σου, λόγου χάρη. Πιάνει και με τα δύο του χέρια το κεφάλι σου. Πολύ απαλά. Και αρχίζει να σου λούζει τα μαλλιά. Όταν λοιπόν σου κάνει έτσι, όταν έχεις τα μάτια σου κλειστά και σου κάνει έτσι, έχει την απόλυτη εμπιστοσύνη σου? Δεν την έχει. Στα χέρια του δεν είναι μόνο το κεφάλι σου, είναι και η ζωή σου. Είναι και η πνευματική σου ευεξία. Καταλαβαίνεις λοιπόν? Το μόνο που ήθελα να ξέρω είναι όταν ο εραστής σου και τα χέρια του πάνω στο λαιμό σου σου θύμιζε καθόλου τον κομμωτή σου? Για τον εραστή σου λέω. Για τον άνθρωπο που αποπειράθηκε να σε δολοφονήσει. Να με δολοφονήσει! Να σε ξεκάνει. Όχι, όχι, δεν ήθελε να με δολοφονήσει. Δεν προσπάθησε να με δολοφονήσει. Πρώτα πήγε να σε σκάσει και έπειτα σε στραγγάλισε. Σύμφωνα με τα όσα είπες, δεν πήγε. Όχι, όχι. Εκείνος με συμπονούσε. Με λάτρευε. Δεν είχε όνομα αυτός ο τύπος. Ήταν ξένος. Δεν βρισκόμουν εγώ εκείνη την εποχή. Πώς θέλεις να το πάρω δηλαδή? Με απατούσες. Γιατί δεν μου το εκμυστηρεύτηκες? Γιατί δεν μου το εξομολογήθηκες?
θα ένιωθες πολύ καλύτερα. Αλήθεια σου λέω. Μπορούσες να με δεις σαν ιερέα. Θα μπορούσες να με κάνεις να αρθώ στο ύψος των περιστάσεων. Εγώ πάντα ήθελα να αρθώ στο ύψος των περιστάσεων. Ήταν μία από τις φιλοδοξίες της ζωής μου. Και τώρα έχασα τη μεγάλη μου ευκαιρία. Εκτός κι αν όλα αυτά έγιναν προτού σε γνωρίσω. Στην προκειμένη περίπτωση δεν είσαι αναγκασμένη να μου πεις τίποτα. Το παρελθόν σου δεν με αφορά. Όσο για το δικό μου παρελθόν δεν θα σου μιλούσα σε καμία περίπτωση. Όχι πως είχα δηλαδή. Όταν ζεις τη ζωή ενός ανθρώπου των γραμμάτων, δεν ασχολείσαι με αστείες πραγματικότητες, ξέρεις, βυζιά κτλ. Εσένα όμως είναι σε άλλα πράγματα. Θα βρεις τον νοικοκυρά να σε προσέχει και θα ανέβει μετά τις 11 το βράδυ να σου φέρει αυγά με μπέικον στο κρεβάτι. Και το στρώμα είναι μαλακό. Και ο ήλιος ανατέλει από εκεί που πρέπει. Και μήπως κρύωσε η σούπα. Μια στις τόσες ασφατεύεις και το πισινό της καμαριέρας. Αν υποθέσουμε ότι υπάρχει καμαριέρα, όχι πισινός, αλλά βέβαια τίποτα από όλα αυτά δεν ισχύει όταν έχεις μία σύζυγο. Όταν έχεις μία σύζυγο, αφήνεις ιδέες, σκέψεις και συλλογισμούς να πάρουν τον δρόμο του. Που θα πει πως δεν αφήνεις ποτέ να νικήσει ο καλύτερος. Γάμα τον καλύτερο. Αυτό ήταν πάντα το έμβλημά μου. Είναι ένας άνθρωπος που σκύβει το κεφάλι και προχωράει με όλους τους ανέμους και όλους τους καιρούς. Φτάνει στο τέρμα. Ένας άνθρωπος με τζαγανό και αφοσίωση. Ένας άνθρωπος που δεν χέστηκε ποτέ για τίποτα. Ένας άνθρωπος με υψηλή αίσθηση του καθήκοντος. Δεν υπάρχει αντίφαση ανάμεσα στις δύο τελευταίες προτάσεις. Πίστεψε. Κατάλαβες που θέλω να καταλήξω. Είναι κάτι που ξέχασα να σου πω. Κοίταξα μια στιγμή από το παράθυρο του κήπου. Από το παράθυρο έξω στον κήπο. Κατά καλόκαιρο σε εκείνο το σπίτι στον Ντόρσετ. Θυμάσαι? Όχι. Εσύ δεν ήσουν εκεί. Δεν νομίζω να ήταν κανένας άλλος. Όχι. Ήμουν μόνο εγώ. Ήμουν μόνη. Κοιτούσα από το παράθυρο. Και είδα ένα ολόκληρο πλήθος ανθρώπους. Περνούσαν μέσα από τα δάση, τραβώντας προς τη θάλασσα. Στο εκεί που ήταν η θάλασσα. Δείχναν να κρυώνουν πολύ. Φορούσαν παλτά. Ήταν τόσο όμορφη μέρα. Μια όμορφη, ζεστή μέρα του Ντόρσετ. Κρατούσαν σάκους. Και είχαν οδηγούς που προπορεύομαι και τους οδηγούσαν στον δρόμο. Περνούσα μέσα από τα δάση και τους έβλεπα. Ένα μακριά. Πήγαιναν άκρη-άκρη στον κρεμό. Κατέβαινα μέχρι κάτω στην παραλία. Δεν τους έφυσα από τα μάτια. Είχε πιάσει μεγάλη περιέργεια και ανέβηκα πάνω, στο πιο ψηλό δωμάτιο του σπιτιού και κοίταξα πέρα μακριά. Πέρα από τις κορυφές των δέντρων, μέχρι κάτω στην παραλία.
Μπροστά οι οδηγοί. Και πίσω τους οι άνθρωποι. Οι έσχες στην παραλία. Τις όμορφες. Ήλιος και άκρη. Και όλους εκείνους τους ανθρώπους να προχωρούν και να μπαίνουν στη θάλασσα. Το νερό τους σκέφασε σάκι τους χόρευαν στα κύματα. Πότε έγιναν όλα αυτά? Πότε έμενες εσύ στο Ντόρσετ? Εγώ δεν έμενα ποτέ στο Ντόρσετ. Μην ξεχάσω. Τις προάλλες, κάποιος μου έλεγε πως υπάρχει μία κατάσταση που λέγεται ψυχική ελεφαντίαση. Τι θα πει τις προάλλες? Τι θα πει κάποιος σου έλεγε? Τι λες εκεί? Αυτή η ψυχική ελεφαντίαση σημαίνει πως αν χύσεις, ας πούμε, μια κουταλιά ζουμί, εκείνο απλώνεται. Και γίνεται μια ολόκληρη θάλασσα από ζουμί. Γίνεται μια θάλασσα από ζουμί που συγκλίνει από παντού. Και εσύ πνίγεσαι μέσα σε μια φουσκωμένη θάλασσα από ζουμί. Είναι τρομερό. Όμως το φταίξιμο είναι όλο δικό σου. Εσύ το προκάλεσες στον εαυτό σου. Δεν είσαι το θύμα. Είσαι η αιτία αυτού του πράγματος. Στο κάτω-κάτω, εσύ έξες πρώτος το ζουμί. Και εσύ έδωσες το κουβάρι. Ποιο? Το κουβάρι. Λοιπόν, πού είναι το πρόβλημα? Είσαι έτοιμη να πνιγείς το ζουμί σου ή μήπως πεθάνεις για την πατρίδα? Άκου, καρδούλα μου. Τι λες? Δεν παίρνουμε το αυτοκίνητο. Να πάμε για κανένα σινεμά στην πόλη. Περίεργο που είναι. Κάποια στιγμή μέσα σε ένα όνειρο, άκουσα κάποιον να με λέει «Καρδούλα μου». Όνειρο ήταν. Σούξα τα μάτια και κοίταξα. Δεν ξέρω αν σούξα τα μάτια μου μέσα στο όνειρο ή την ώρα που άνοιγα τα μάτια. Όμως μέσα σε εκείνο το όνειρο είχε μια φωνή. Γι' αυτό είμαι σίγουρη. Μένα φώναζε η φωνή. Με φώναζε «Καρδούλα». Ναι. Πήγα στην παγωμένη πόλη και πήγαινα. Παγώσει ως τη λάσπη. Το χιόνι δεν ήταν άσπρο. Και άσπρο ήταν, όμως είχε και άλλα χρώματα μέσα. Και να έχει φλέβες που το διέφερε. Δεν ήταν ήλιο όπως είναι το χιόνι. Πώς έπρεπε να είναι το χιόνι. Όλο εξονγκώματα. Δεν έφτασε στο στεφό, δεν τρέμει. Ήταν κι άλλοι εκεί. Καλύτερα σου φίλους. Θα σου πει χαρώ στην καρδιά μου. Θα σου πει ξέρω πως ήταν μοναδικός για μένα την πρώτη στιγμή που τον γνώρισα. Ο αγαπημένος σου. Ο πιο ακριβώς μου σύντροφος.
έπαιζαν. Είδες την Κιμ και τα παιδιά? Ήταν να δεις την αδερφή σου την Κιμ σήμερα και τα παιδιά. Κιμ και τα παιδιά. Κιμ και τα παιδιά. Α, ναι. Και βέβαια τους είδα. Πιάμε τσάι μαζί, δεν σου το είπα? Όχι, δεν μου είπες τίποτα. Και βέβαια τους είδα. Τι γίνονται? Ο Μπεν μιλάει. Έλα. Τι λέει? Α, λέει... Εμένα με λένε Μπεν. Αυτά. Α, και τη μαμά. Τη λένε μαμά. Αυτά. Και η Πέτσι? Που σου λέει. Να μου πεις. Να δεις που θα περάσει και δεν θα το καταλάβουμε. Να δεις που θα μιλήσει κιόλας. Θα λέει, εμένα με λένε Πέτσι. Αυτά. Και βέβαια την είδα την Κιμ και τα παιδιά. Όμως, καημένη αδερφή μου. Δεν ξέρει τι να κάνει. Τι εννοείς? Να. Αυτός. Ξέρεις. Όλο της τηλεφωνεί και της λέει να τον ξαναμαζέψει. Λέει πως δεν το αντέχει. Λέει πως μένει ολομόναχος. Την παράτησε την άλλη. Λέει πως την παράτησε την άλλη. Α, ναι. Λέει πως ναι. Λέει πως του λείπουν τα παιδιά. Η γυναίκα του λείπει. Λέει πως ποτέ δεν ήταν κάτι σοβαρό. Ξέρεις. Μόνο σεξ ήταν. Α, μάλιστα. Και εκεί? Ποτέ δεν πρόκειται να τον ξαναμαζέψει. Ποτέ δεν πρόκειται να ξαναπέσει στο ίδιο κρεβάτι μαζί του. Γιατί? Ποτέ πια. Μα γιατί? Ποτέ πια. Και βέβαια την είδα την Κιμ και τα παιδιά. Πιάμε τσάι μαζί. Και τι ρώτησες? Νόμιζες πως δεν τους είδα? Όχι, απλά έχεις πει πως θα πήγαινες να πεις τσάι μαζί τους. Ήπια τσάι μαζί τους. Και γιατί να μην πιω? Αδερφή μου είναι. Μάντεψε που πήγα μετά το τσάι. Σινεμά. Α, ναι. Είδα μια ταινία. Τι? Κομμωδία. Α, και ήταν αστεία. Γέλασες? Γέλασαν άλλοι. Άλλοι από το κοινό. Ήταν αστεία. Και εσύ δεν γέλασες? Γέλασαν άλλοι. Ήταν μια κοπέλα, ξέρεις, και ένας άντρας. Και τρώγαν μαζί σε ένα εστιατόριο στη Νέα Υόρκη. Πολύ σικ. Και εκείνος την έκανε να χαμογελάει. Πώς? Της έλεγε αστεία. Και έπειτα, στην επόμενη σκηνή, την πήρε μαζί του σε μια αποστολή στην έρημο με ένα καραβάνι. Εκείνη δεν είχε ξαναζήσει στην έρημο. Έπρεπε να μάθει πώς. Πολύ αστείο φαίνεται. Κανένας όμως. Καθόταν ακριβώς μπροστά μου. Μπροστά και δεξιά. Έμεινε ακίνητος όλη τη διάρκεια της ταινίας. Δεν σάλεψε ούτε μια φορά. Έμεινε αλήθιστος. Ένα σώμα με νηφική ακαμψία. Δεν γέλασε ούτε μία φορά. Μόνο που καθόταν. Έτσι σαν τώρα. Εγώ τραβήθηκα μακριά του. Τραβήθηκα μακριά του όσο πιο πολύ μπορούσα. Άκου. Ας ξαναρχίσουμε από την αρχή. Εμείς μένουμε εδώ. Δεν μένεις στο Ντόρσετ,
ούτε πουθενά αλλού. Μένεις εδώ, μαζί μου. Εδώ είναι το σπίτι μας. Έχεις μια πολύ καλή αδελφή. Μένει κοντά σου. Έχει 2 χαριτωμένα παιδάκια. Είσαι θεία του. Και σου αρέσει. Έχεις έναν χαριτωμένο κήπο. Είναι το δημιούργημά σου. Ό,τι και να φυτέψεις, πιάνει. Ό,τι και να φυτέψουν τα δάχτυλά σου, πιάνει. Και έχεις υπέροχα δάχτυλα. Άκουσες τι είπα. Σου έκανα μια φιλοφρόνηση. Την ακρίβεια σου έκανα αρκετές φιλοφρονήσεις. Ας ξαναρχίσουμε από την αρχή. Δεν νομίζω ότι μπορούμε να ξαναρχίσουμε από την αρχή. Αρχίσαμε. Εδώ και πολύ καιρό. Αρχίσαμε. Δεν μπορούμε να ξαναρχίσουμε πάλι. Μπορούμε να ξανατελειώσουμε πάλι. Μα δεν είχαμε τελειώσει ποτέ. Πώς δεν είχαμε. Πάλι και πάλι και πάλι. Και μπορούμε να ξανατελειώσουμε πάλι. Και πάλι. Και πάλι. Και πάλι. Μήπως χρησιμοποιείς λάθος τη λέξη τελειώνω. Τέλος θα πει τέλος. Δεν μπορείς να ξανατελειώσεις πάλι. Μπορείς να τελειώσεις μόνο μία φορά. Όχι. Μπορείς να τελειώσεις μία φορά και έπειτα μπορείς να ξανατελειώσεις και πάλι. Πάντα τέφρα και σκιά. Πάντα κόνης. Κι αν σου πέφτει γυναίκα βαριά. Το ποτό σηκώνει. Εγώ πάντα ήξερα ότι μ' αγαπάς. Ναι, γιατί? Και μας αρέσουν τα ίδια τραγουδάκια. Άκου. Γιατί δεν μου έχεις ξαναπεί ποτέ για αυτόν σου το εραστή. Έχω κάθε δικαίωμα να είμαι πάρα πολύ θυμωμένος. Το συνειδητοποιείς. Έχω κάθε δικαίωμα να είμαι πάρα πολύ θυμωμένος. Το καταλαβαίνεις. Μην ξεχάσω. Είναι κάτι που σκόπευα να σου πω. Ήμουν στην κορυφή ενός πολύ ψηλού κτηρίου, στο κέντρο της πόλης. Ο ουρανός ήταν γεμάτος άστρα. Εγώ έκανα να κλείσω λίγο τις κουρτίνες, όμως έμεινα στο παράθυρο. Κοιτούσα τα άστρα ψηλά. Δεν κοίταξα κάτω. Είδα ένα γέρο και έναν γόρι που περνούσαν στον δρόμο. Κρατούσαν και 2 κάτι βαλίτσες. Η βαλίτσα του αγοριού ήταν πιο μεγάλη από το πόδι του. Τόσο όμορφο είναι. Άστια. Ο γέρος και τα αγόρι περπατούσαν πλάι-πλάι, με τα ελεύθερα χέρια τους πιασμένα. Αναρωτήθηκα πού να πήγαιναν. Τέλος πάντων, έκανα να κλείσω τις κουρτίνες όταν βρήκα μια γυναίκα που τους ακολουθούσε. Ένα μωρό στην αγκαλιά της. Σου είπα πως ο δρόμος είχε πιάσει πάγο. Είχε πιάσει πάγο. Η γυναίκα έπρεπε να περπατάει πολύ προσεκτικά. Πάνω από τα εξογκώματα.
σβήσει. Ακολουθούσε το γέρο και το αγόρι, ώσπου έστριψαν στη γωνία και χάθηκαν. Στάθηκε ακίνητη. Φουγκράστηκε την καρδιά του μωρού. Κοριτσάκι ήταν το μωρό. Φίλησε. Φουγκράστηκε την καρδιά του μωρού. Η καρδιά του μωρού χτυπούσε. Το μωρό ανάσαινε. Το σφίξα πάνω μου. Ανάσαινε. Η καρδιά του μωρού χτυπούσε. Είσαι με την καρδιά μου. Μίλα. Πες το. Πες βάλε το χέρι σου στο λαιμό μου και πιάσε με. Πες μου, σε πιάσω από το λαιμό. Μας πήγαν στα τρένα. Στα τρένα. Τα μωρά μας τα έπαιρναν. Έπαιρναν. Πήρα το μωρό μου και το τυλίξα στο σάλι μου. Σάλι μου. Το έκανα ένα κουβάρι. Κουβάρι. Το πιάσα έτσι παραμάσφαλα αριστερά. Αριστερά. Και πέρασα μαζί με το μωρό μου. Μωρό μου. Όμως το μωρό έκλαψε. Έκλαψε. Ήταν ένας και με φώναξε να γυρίσω. Να γυρίσω. Και μου είπε τι έχεις εκεί. Τι έχεις εκεί. Απλώσε το χέρι του στο κουβάρι. Στο κουβάρι. Και εγώ του έδωσα το κουβάρι. Στο κουβάρι. Και ήταν η τελευταία φορά που κράτησα το κουβάρι. Το κουβάρι. Και πήγαμε στα τρένα. Στα τρένα. Και φτάσαμε σε αυτό εκεί το μέρος. Το μέρος. Και ήταν μια γυναίκα που γνώριζα. Που γνώριζα. Και μου λέει, τι από το μωρό σου. Το μωρό σου. Που είναι το μωρό σου. Το μωρό σου. Και της λέω, ποιο μωρό. Ποιο μωρό. Εγώ δεν έχω μωρό. Δεν έχω μωρό. Δεν ξέρω κανένα μωρό. Κανένα μωρό. Εγώ δεν ξέρω κανένα μωρό.